10ος Παγκρίτιος Διαγωνισμός Ελαιολάδου. Στην καρδιά της Μεσογείου, όπου ο ήλιος αγκαλιάζει τη γη, ξετυλίγεται μια ιστορία αιώνων. Εδώ, όπου οι ελιές γεμίζουν το χώρο με αγάπη, κάθε κλαδί φέρνει μια πλούσια ποικιλία γεύσεων, ζυμωμένων στο πέρασμα του χρόνου. Κάθε σταγόνα ελαιόλαδου είναι αποτέλεσμα μιας παράδοσης που διαδίδεται από γενιά σε γενιά, κρατώντας ζωντανό το δώρο των θεών. Εδώ δεν δημιουργούμε απλώς ελαιόλαδο. Δημιουργούμε μια ιστορία γεμάτη γεύση και πάθος. 10ος Παγκρίτιος Διαγωνισμός Ελαιολάδου. Αξιολογεί, στηρίζει και προβάλλει το κριτικό ελαιόλαδο. 29, 30 και 31 Μαρτίου 2024. Ενδυναμώστε την εικόνα του ελαιολάδου σας σε Ελλάδα και εξωτερικό. Αιτήσεις συμμετοχής στο cretanooc.org. Διοργάνωση Περιφέρεια Κρήτης και Αγροδιατροφική Σύμπραξη σε συνεργασία με τους φορείς ελαιολάδου της Κρήτης.